Για κάντε λιγάκι να περάσει τα πέντε. Είναι στη μάχη τα πέντε. Άντε, περιμένουμε τόση ώρα ρε. Ναι. Τι θα γίνει ρε. Κομμουτατόρε. Να έρχονται οι βόρειοι εδώ να δουν πως είναι οι θερινές. Τι μπορεί. Έχει αυτό το με το φούτ. Εκτός παρακάτω. Έχουν κάνει ρε τι ανοιχτερή και πάνε πάνω. Νομίζουν ότι κάτι κάνουν. Και κάνουνε, τώρα έχουμε τις κόντρες. Κάνει μαλάκα, όλους. φωτογραφίες δεν δημοσιεύεις. Μαλάκα, αυτές που τραβάς είναι για πέταμα. Τι τραβάς. Εγώ δεν έκανα να σε πάρω τηλέφωνο σήμερα. Έλα, τι έχεις. Έχω ταλέντο ρε, έχω ταλέντο. Άρα δεν θα είναι στην πάρει.